Έχω κάποια ερωτήματα. Κάποια σημαντικά ερωτήματα. Μπορούμε να μοιραστούμε περισσότερη αγάπη? Μπορούμε να διασφαλίσουμε ότι κανένας δεν μένει πίσω? Μπορούμε να αλλάξουμε τις συνήθειές μας πριν να είναι πολύ αργά για τον πλανήτη? Μπορούμε να φτάσουμε ακόμη πιο μακριά? Τεχνολογία και άνθρωποι μαζί μπορούμε να καταφέρουμε τα πάντα. Together we can. Sita Mobile Vodafone. Καλώς ορίσατε στο σημερινό Future Talks. Σήμερα έχουμε έναν ιδιαίτερα ενδιαφέρον θέμα με μια ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα καλεσμένη. Έχουμε μαζί μας την Χρύσο Αγγελή, αστυνόμος Β και ειδικευμένο προσωπικό της αστυνομίας στον τομέα των ευρωπαϊκών funding, αν το είπα σωστά. Και θα μιλήσουμε για τον τεχνολογικό εξυγχρονισμό της αστυνομίας και από το τι αποτελείται τούτος ο τεχνολογικός εξυγχρονισμός. Οπότε, Χρύσο, καλώς όρισες. Είμαστε σε μια περίοδο όπου γίνονται πάρα πολλά στο κομμάτι της τεχνολογίας και γίνεται και μια επίσπευση του adoption λόγω του COVID. Και να θέλαμε να ακούσουμε πώς η αστυνομία ανταποκρίνεται σε τούτες τις προκλήσεις και τις ευκαιρίες. Ναι, βασικά σαν οργανισμός δεν διαφέρουμε καθόλου από άλλους οργανισμούς, έστω και αν είμαστε δημόσιος οργανισμός, έστω και αν ορισμένα πράγματα που κάνουμε δεν βγαίνουν προς τα έξω. Όμως, ναι, με γνώμονα το COVID, με γνώμονα ή μάλλον με ευκαιρία το σχέδιο ανάκαμψης και αθεκτικότητας, που είναι ένα από τα μεγαλύτερα χρηματοδοτικά εργαλεία που μας έχει δώσει η Ευρωπαϊκή Ένωση μέχρι σήμερα, σαν Κυπριακή Δημοκρατία. Έχουμε εισηγηθεί την ψηφιοποίηση των διαδικασιών της αστυνομίας και μέσα από αυτό στοχεύουμε στο να έχουμε ανέπαφες συναλλαγές πλέον με τον πολίτη. Πριν πάμε στο κομμάτι των digitization όμως, θέλω να μιλήσουμε για το overall agenda. Το πρόγραμμα που ακολουθεί το ευρωπαϊκό, επειδή όπως είχαμε πει και σε μια προηγούμενη συζήτηση, βασίζεται πάνω σε δύο πυλώνες. Το ενεργειακό και το κομμάτι της ψηφιοποίησης. Οπότε να ξεκινήσουμε που είναι το σχέδιο για να κατατοπίσουμε και λίγο το κοινό μας. Ναι, βασικά με βάση τη στρατηγική του Αρχηγού Αστυνομίας, η οποία φυσικά εφάπτει και με τις νέες στρατηγικές που εφαρμόζει η Ευρωπαϊκή Ένωση, που είναι για τη βιώσιμη ανάπτυξη της Ευρώπης μέχρι το 2030. Έχουμε ξεκινήσει δειλά-δειλά με κάποια έργα τα οποία είναι περιβαλλοντικά, αν θέλετε, τα οποία αφορούν θέματα ενεργειακής απόδοσης κάποιων κτηρίων της αστυνομίας και τα οποία εγώ θα τα ονόμαζα πιλωτικά, διότι ξεκινούμε σιγά-σιγά για να τα εφαρμόσουμε, ούτως ώστε να δούμε με τούτον τον τρόπο την εφαρμογή τους, αν θέλετε, την ανάπτυξη τους μέσα στην αστυνομία και μετά να τα εφαρμόσουμε καθολικά. Άρα ξεκινάτε από ένα transformation των αστυνομικών σταθμών. Τι είναι να περιλαμβάνει το transformation για να τα φέρετε σε καλύτερη ενεργειακή κλάση? Ναι, βασικά να έχουμε υπόψη μας ότι οι σταθμοί μας είναι χτισήματα της δεκαετίας του 90, ας πούμε, για την καλύτερη περίπτωση. Οπότε οι δύο σταθμοί τους οποίους έχουμε εισηγηθεί να τους αναβαθμίσουμε ενεργειακά, που είναι της Αγίας Νάπας και της Λακατάμιας, είναι δυστυχώς κατηγορίας Δέλτα σε ενεργειακή απόδοση, οπότε θα πρέπει να τα φέρουμε εν κατηγορία Α, να τα κάνουμε ενεργειακά βιώσιμα κτίρια, έτσι ονομάζονται. Οπότε, ναι, θα γίνουν αλλαγές σε οτιδήποτε αυτόν εμπεριέχει, που είναι πιθανά διπλά παράθυρα, μονώσεις, solar panels, οτιδήποτε έχει να κάνει με ενεργειακή απόδοση του κτηρίου. Με αυτόν τον τρόπο επωφελούνται οι συναδέρφοι, οι οποίοι σίγουρα εργάζονται σε πιο αναβαθμισμένα κτίρια και σίγουρα ενεργειακά αναβαθμισμένα, και κατ' επέκταση οι πολίτες, οι οποίοι βλέπουν πιο εξευρωπαϊσμένα κτίρια στα οποία, ας πούμε, να κάνουν τις συνδιαλλαγές τους. Κοιτάξτε, με όσα γίνονται και με την κλιματική αλλαγή, που πλέον δεν μπορεί κανένας να αρνηθεί ότι δεν υπάρχει το φαινόμενο, νομίζω ή απλά είναι καλό βήμα, είναι απαραίτητο βήμα το που γίνεται. Μέρος κάποιου ευρωπαϊκού προγράμματος που γίνεται. Ναι, βεβαίως. Πάντοτε αυτές οι πρωτοβουλίες πηγάζουν από ευρωπαϊκά προγράμματα
που μας δείχνουν τον δρόμο. Το συγκεκριμένο πρόγραμμα είναι το Ελλάδα-Κύπρος. Είναι διασυνοριακή συνεργασία μεταξύ Ελλάδος και Κύπρου. Συνεργαζόμαστε με την αστυνομία της Ελλάδος και με έναν άλλο ίδρυμα, ενεργειακό ίδρυμα στην Ελλάδα, το ΚΑΠΕ. Και ήδη έχουν ξεκινήσει οι μελέτες για αυτά τα δύο κτίρια. Άρα έγινε κάτι παρόμοιο στην Ελλάδα και κάνουμε replicate το μοντέλο μέσα στην Κύπρο τώρα. Ναι, μάλιστα. Ναι. Okay. Ναι. Τι άλλα initiatives, ποιες άλλες πρωτοβουλίες υπάρχουν για να έχουμε καλύτερη ενεργειακή απόδοση και να είμαστε πιο eco-friendly σαν χώρα, συγκεκριμένα στον τομέα της αστυνομίας? Οι περιβαλλοντικές πρωτοβουλίες είναι οριζόντιες, δηλαδή μπορείς να τις εφαρμόσεις σε οποιοδήποτε πρόγραμμα. Άρα μέσα από το εθνικό πρόγραμμα του Ταμείου Εσωτερικής Ασφάλειας 14-20, της υφιστάμενης προγραμματικής περίοδου, που μόλις έχει κλείσει δηλαδή, θα προχωρήσουμε και στην προμήθεια ηλεκτρικών οχημάτων. Κακό μου σκεφτούμε ένα Τέσλα τώρα. Νομίζω ναι. Προχώρησες πολλά. Είδα κάποια αστυνομία στο εξωτερικό μου Τέσλα, γι' αυτό που αναφέρουμε. Ξέρω ότι υπάρχουν όμως και άλλες βιομηχανίες που παράγουν ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Σίγουρα αστιεύκα για τα Τέσλα, για να ξεκαθαρίσω. Και σίγουρα τα Τέσλα δεν έχουν support στην Κύπρο. Δεν υπάρχει υποστήριξη για Τέσλα. Δηλαδή θα μπορούσαμε να... Είδα λίγα να κυκλοφορούν, αλλά... Ναι, δεν υπάρχει official κοιτάξτε, κέντρο. όταν βγαίνουμε σε public tender, είναι open tender. Αλλά η Tesla δεν έχει αντιπρόσωπο, νομίζω, στην Κύπρο. Δεν έχει support, δεν έχει υποστήριξη. Να δω τον Elon Musk να κατεβαίνει σε public tender της Κυπριακής Δημοκρατίας, δεν θέλω κάτι άλλο. Θα το γνωρίζουμε. Πέραν του αστείου όμως, τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα που σκέφτεστε είναι για συγκεκριμένη χρήση, είναι γενικά σε όλη την Κύπρο, ή ξεκινάτε με κάποιον πλάνο και μετά να επεκτείνεται το πρόγραμμα? Επειδή και η κυβέρνηση προσπαθεί να βάλει πολλά σημεία πλέον μέσα από άλλα ευρωπαϊκά προγράμματα για να φορτίζουν τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα, έτσι και εμείς θα προχωρήσουμε με την αγορά ηλεκτρικών οχημάτων, τα οποία στο παρόν στάδιο θα τα βάλουμε για την κοινοτική αστυνόμευση. Για έτσι πιο απλή αστυνόμευση, αν θέλετε, στις πόλεις. Και όχι στα highways ή όχι που έχουν να κάνουν με πιο πολύπλοκες διαδικασίες εγκλήματος που χρειάζονται ίσως πιο γρήγορα αυτοκίνητα. Στο παρόν στάδιο θα δοκιμάσουμε αυτή την τεχνολογία και σήμερα συγκεκριμένα που μιλούσα με τον υπεύθυνο, επειδή ήδη οι προσφορές βρίσκονται σε προχωρημένο στάδιο για τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα, σήμερα είπαμε ότι θα ζητήσουμε από την Αρχή Ηλεκτρισμού να βάλει και σταθμούς φόρτισης έξω από τις αστυνομικές διευθύνσεις Λευκωσίας και Λεμεσού. Κάτι το οποίο είναι πάλι καινοτόμο για την αστυνομία. Διότι θα μπορεί ο πολίτης να φορτίσει εκεί. Παράλληλα με τα δικά μας οχήματα. Και για την αστυνομία και για την κοινωνία. Δηλαδή, είναι κάτι που χρειάζονται οι σταθμοί φόρτισης για ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Νομίζω υπήρχε και μια συζήτηση ότι ως το 2030 όχι απλά να αυξηθούν οι πωλήσεις, αλλά συγκεκριμένα αυτοκίνητα diesel μπορεί να απαγορευτούν στις πόλεις. Υπήρχε και η συζήτηση. Οπότε, με το να βάλουμε παραπάνω σημεία φόρτισης ηλεκτρικών αυτοκινήτων, πάμε προς τη σωστή κατεύθυνση. Ναι, θα πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και όταν έρθουμε πίσω θα μιλήσουμε για το δεύτερο πυλώνα, το οποίο είναι για το ψηφιακό ανασχηματισμό που ξεκινάτε, συγκεκριμένα με το έργο του DigiPol. Οπότε θα τα πούμε μετά το διαφημιστικό διάλειμμα. Καλώς ορίσατε πίσω στο Future Talk. Σήμερα έχουμε μαζί μας τη Χρύσο Αγγελή, αστυνόμος Β, εξειδικευμένο προσωπικό της αστυνομίας στον τομέα των ευρωπαϊκών προγραμμάτων, ευρωπαϊκού funding. Και μιλήσαμε για το πρόγραμμα εξυγχρονισμού της αστυνομίας όσον αφορά την καινοτομία, την ενέργεια, την ψηφιακή καινοτομία. Μιλήσαμε για τον πρώτο πυλώνα που είναι το ενεργειακό το κομμάτι. Είπαμε για τους πρότυπους σταθμούς που γίνονται τώρα ενεργειακής κλάσης Α και πώς γίνονται. Και παράλληλα είπαμε για τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα, πώς ξεκινούν από μικρές αποστάσεις. Θυμάσαι μια άλλη συζήτηση, είπες μου, εντός των τυχών. Και μετά που το πιλωτικό το πρόγραμμα να δείτε πώς θα μπορούν να αυξηθούν και να γίνει scale το πρόγραμμα. Τώρα πάμε στο δεύτερο τον πυλώνα που έχει να κάνει με το ψηφιακό μετασχηματισμό.
Η πανδημία έφερε πολλές δυσκολίες στον τρόπο λειτουργίας όλων των οργανισμών και η αστυνομία, παρόλο που είναι κομμάτι του δημοσίου, είναι οργανισμός και λειτουργεί με διαδικασίες όπως κάθε άλλος οργανισμός. Οπότε θα ήθελα να μας πεις πώς σας επηρέασε το COVID-19 και για το πρόγραμμα του Digipol που θα ξεκινήσει για να λύσει τα προβλήματα και να μας κάνει πιο efficient στο μέλλον. Νομίζω όλοι ζούμε στην Κύπρο. Έχουμε δει τις ουρές, ατέλειωτες ουρές που βρίσκονταν έξω από οτιδήποτε, από τις κοινωνικές ασφαλίσεις, από τα ποινικά μητρώα, από σταθμούς, από οποιοδήποτε κυβερνητικό κτίριο. Θεωρούμε, όχι μόνο εμείς σαν αστυνομία, σαν αρχηγείο αστυνομίας που εκφράζουμε την πολιτική, αλλά και σαν κυβέρνηση, πιστεύω, η κυβέρνηση έχει καταλάβει πλέον αυτήν την αδυναμία, ότι πολλές υπηρεσίες της κυβέρνησης δεν έχουν ανέπαφες συναλλαγές. Μέσα από το σχέδιο ανάπτυξης και αθεκτικότητας, το οποίο να πούμε ότι είναι ένα από τα μεγαλύτερα χρηματοδοτικά εργαλεία που έχουμε αυτή τη στιγμή στα χέρια μας, σαν Κυπριακή Δημοκρατία, έχουμε εισηγηθεί μαζί με το Πανεπιστήμιο Κύπρου, με το Κέντρο Αριστείας Κύος και τους ερευνητές, έχουμε εισηγηθεί να γίνει μια πλατφόρμα η οποία θα ονομαστεί Digipol, Digital Policing δηλαδή, για να γίνονται ψηφιακά και ανέπαφα οι συναλλαγές του πολίτη. Συγκεκριμένα μιλούμε για ορισμένες συναλλαγές σε αρχικό στάδιο. Υπάρχουν κάποιες διαδικασίες, sorry που σε διακόπτω, υπάρχουν κάποιες διαδικασίες που προαιρούνται σε αυτόν τον τομέα? Ναι, βασικά υπάρχουν κάποιες διαδικασίες τις οποίες έχουμε δει ότι χρησιμοποιεί περισσότερο ο πολίτης. Ναι. Οπότε αυτές οι διαδικασίες θα μπουν σαν προτεραιότητα να γίνουν ψηφιακές και σε κατοπινό στάδιο θα πάμε και στα πιο βαθιά, ας το πούμε, που θα γίνουν μαζί με ηλεκτρονική υπογραφή ή signature κλπ. Όμως σκοπός είναι να φέρουμε την αλλαγή και εκτός αστυνομίας, αλλά και εντός. Διότι ο πυλώνας του έργου είναι ο πολίτης να μπορεί να κάνει συναλλαγή ανέπαφα και ο αστυνομικός να μπορεί να κάνει τη δουλειά του, αν θέλετε, πιο εύχρηστα, ναι, με πιο εύκολο τρόπο, πάλι ψηφιακά. Δηλαδή να μπορεί να σαρώσει έναν έγγραφο ή να μπορεί να το ανεβάσει σε μια πλατφόρμα. Στο παρόν στάδιο, στόχος του προγράμματος είναι να κάνει μια πλατφόρμα τύπου Yesi. Έχει και τα κακά του το Yesi, γι' αυτό δεν ήθελα να το πω έτσι. Εντάξει, κοίτα, για να είμαστε δίκαιοι, η κάθε πλατφόρμα μόλις ξεκινά έχει και τα κακά της, έχει και τα καλά της. Κανένα σύστημα μόλις βγαίνει δεν είναι τέλειο. Σωστό. Γι' αυτό που γίνονται και πιλωτικοί ελέγχοι. Μάλιστα. Ναι. Και πάνω σε τούτο σημείο ανάφερες κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν είναι μόνο για διευκολύνουμε τους πολίτες, είναι για διευκολύνουμε τα άτομα που εργάζονται μες στην αστυνομία. Επειδή κάθε τεχνολογικός ή ψηφιακός μετασχηματισμός ξεκινά με τους ανθρώπους. Ξεκινά με τον τρόπο που βελτιώνουμε τις διαδικασίες. Έτσι. Και η τεχνολογία εφαρμόζεται τελευταία. Ναι. Οπότε, ναι, στην αρχή, όπως κάθε πλατφόρμα, σε δοκιμές της σίγουρα να έχει προβλήματα. Αλλά μετά για να βοηθήσει τον κόσμο. Σίγουρα. Και στο τέλος της μέρας, τούτο θέλουμε για τα επόμενα 10 χρόνια, να εξυγχρονιστούμε. Ναι. Έχεις κάποια παραδείγματα διαδικασιών, πριν είπες ότι κάποιες είναι prioritized. Έχεις κάποια παραδείγματα διαδικασιών να μας πεις για να καταλάβει ναι, ας πούμε, απώλεια δελτίου ταυτότητας. Μια απλή διαδικασία η οποία πρέπει να πάει στο σταθμό, να δηλώσεις απώλεια δελτίου ταυτότητας. Πρέπει να κάνεις ενορκοδήλωση. Πρέπει να κάνεις ενορκοδήλωση, ναι. Ή σίγουρα η έκδοση λευκού ποινικού μητρώου. Ναι. Ή αν έχεις ποινικό μητρό. Χρειάζονται οι εργοδότες, οποιοδήποτε έχει νυχτερινό κέντρο ή καφετέρια. Μιλούμε για μεγάλη μερίδα του πληθυσμού. Και τώρα εκείνον το ποινικό μητρό θα μπορούν να το βγάλουν και οι υπηκόοι τρίτων χωρών.
Ναι. Δηλαδή θα ενώσουμε τα συστήματα σε ευρωπαϊκό επίπεδο για να μπορούν να βγάλουμε και ποινικά μητρώα στους υπηκόους τρίτων χωρών. Είναι η νέα αναβάθμιση του εν λόγω συστήματος. Που πάλι κάνουμε την εμείς με ευρωπαϊκό πρόγραμμα. Αλλά ας μην πούμε σε εκείνον, να πάμε πίσω στην πλατφόρμα. Μπράβο στα ευρωπαϊκά προγράμματα. Να ρωτήσω κάτι. Ποιο είναι το χρονικό πλαίσιο για την εφαρμογή της πλατφόρμας? Δηλαδή, τώρα είπετε για τη συνεργασία με το Ερευνητικό Κέντρο Κίος, που το Κίος έκαμε εξαιρετική δουλειά σε διάφορους τομείς. Είχαμε και καλεσμένους που δουλεύκαν για το Κίος, η Μαρία Ιτερζή, συγκεκριμένα της Μάλοκ και ο Οδυσσέας ο Οικονομίδης, που δουλεύκαν πιο παλιά στο Κίος. Είπαμε ότι υπάρχουν ήδη κάποιες διαδικασίες οι οποίες να ξεκινήσουν. Είπαμε ότι είναι η ηλεκτρονική υπογραφή. Αρκίσαμε σαν χώρα, βάλουμε, αλλά κάλλιον αργά παρά ποτέ. Ποιο είναι το χρονοδιάγραμμα για να εφαρμοστεί ο DigiPol ή να ξεκινήσει να χτίζεται, αν δεν ξεκινήσει ήδη? Ναι, έχουμε ήδη ξεκινήσει. Okay. Έχουμε ήδη ξεκινήσει από τον Ιούνιο. Έχουμε ήδη πάρει και την προκαταβολή, να θέλετε, για το 2021, ενώ τη χρηματορροή που αφορά το έργο για το 2021, για το 2021. Ναι, και οι συνεργάτες μας είναι πάρα πολλοί πέραν του Κίος, ή μάλλον θα είναι πάρα πολλοί, διότι θα προβούμε σε προκήρυξη διαγωνισμών για κάθε στάδιο. Okay. Το ένα είναι για τη διαχείριση του έργου, το άλλο είναι για την ανάπτυξη της εν λόγω πλατφόρμας. Θα θέλουμε IT εταιρείες να έρθουν να αναπτύξουν την εν λόγω πλατφόρμα. Και πολλούς άλλους συμβούλους και συνεργάτες που θα φέρουμε κατά καιρούς μέσα, ούτως ώστε να μπορεί να γίνει έναν έργο όπως το ονειρευόμαστε. Διότι η ομάδα είναι αισιόδοξη ότι θα πετύχει, αλλά δυστυχώς το χρονικό περιθώριο είναι πάρα πολύ μικρό. Αυτοί που αντιλαμβάνονται για έργα τεχνολογίας μας το έχουν πει ήδη, ότι μέχρι το 2025 πρέπει να είμαστε σχεδόν τελειωμένοι. Οπότε, πολλά μικρά τα χρονικά περιθώρια για να κινηθούμε, διότι να έχετε υπόψη σας ότι έχουμε τη διαδικασία των δημοσίων συμβάσεων, η οποία... Και οι δημοσίες συμβάσεις και ευκάλυσε ένα σύστημα το οποίο έχει να κάνει εθνικό σύστημα ουσιαστικά. Ναι, οπότε πρέπει να τεσταριστεί με τον πληθυσμό. Ναι. Το καλό είναι ότι έχουμε άλλα παραδείγματα. Ναι. Και το καλό είναι ότι ήδη κάποιες εταιρείες ήδη γνωρίζουν ότι θα προβούμε σε αυτή τη διαδικασία, οπότε ήδη άρχισε η προετοιμασία από τους μνηστήρες, αν θέλετε. Ναι. Οπότε θεωρώ ότι θα είμαστε σε καλό δρόμο. Okay. Κλείνοντας την εκπομπή, κάτι που λέω πάντα και για το οικοσύστημα της Κύπρου, το τεχνολογικό οικοσύστημα της Κύπρου, υπάρχουν αρκετά άτομα που θα το κρίνουν αρνητικά. Υπάρχουν αρκετά άτομα που να πούν είμαστε αρκετά πίσω και αρκίσαμε. Ναι, είναι αλήθεια, αρκίσαμε σε πολλά πράγματα. Αλλά το ναι σημαίνει ότι δεν πρέπει να τα κάνουμε ποτέ. Οπότε και η αστυνομία μας μπορεί να μπει πίσω από κάποιες άλλες χώρες, π.χ. η Εστονία που είναι το αγαπημένο μας παράδειγμα, να αναφέρουμε το πάρα πολλές φορές. Αλλά ξεκίνησε... Το κοινό μας παράδειγμα. Συμφωνούμε. Ναι. Αλλά ξεκινάει η αστυνομία να κάνει κάποια πράγματα. Αρκίσαμε. Αλλά ξεκινούμε. Πού θα ήθελες να είναι η αστυνομία σε μερικά χρόνια? Σίγουρα θα κάνουμε προβλέψεις ή μεγάλα επίβολα σχέδια τα οποία δεν μπορούν να γίνουν. Αλλά να θέλω να όψω έναν άτομο το οποίο διαχειρίζεται το funding, φέρνει μέσα το funding για να γίνουν τα έργα, είσαι ανεμειγμένοι μέσα στα projects. Πού θα τα βλέπεις, πού θα ήθελες να ήταν? Καταρχήν θα ήθελα κάθε ένας συνάδελφος που έχει έναν όραμα να συμμετέχει σε έναν ευρωπαϊκό έργο. Τούτον είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή? Για να γίνει engage ο ίδιος, να πιάσει ownership, αν θέλετε, κάποιας πρωτοβουλίας. Οποιασδήποτε πρωτοβουλίας πιστεύει αυτός είναι η σωστή. Διότι είναι πολύ διαφορετικός ο συνάδελφος που ασχολείται με τον κλάδο κοινών, με τους σκύλους, με τους αστυνομικούς σκύλους. Είναι πολύ διαφορετικός ο συνάδελφος που είναι στη ΜΑΔ και είναι σε tactical teams. Είναι πολύ διαφορετικό η σκέψη του συναδέλφου που είναι στον ΟΠΕ, στον Ουλαμόν Πρόληψης Εγκρήματος και δουλεύει το βράδυ. Άλλος είναι στην ΙΚΑΝ. Οπότε ο κάθε συνάδελφος που ασχολείται με ένα θέμα θα ήθελα πάρα πολύ να εισηγηθεί έναν έργο και με μια ομάδα έργου, διότι είναι ομαδική προσπάθεια πάντα. Και εγώ δεν τα κάνω μόνη μου όλα. Έχω ομάδα πίσω μου και πολλά ικανή ομάδα και πολλά ικανή διεύθυνση, έχω να σας πω.
θα ήθελα όλοι να προσπαθήσουν για το καλύτερο. Τούτον είναι το ένα. Το άλλο, για το που βλέπω εγώ και τι όραμα θα είχα εγώ. Και σαν Κύπρια πολίτης παράλληλα. Σαν Κύπρια πολίτης, ναι. Θα ήθελα να μπορώ να σταθώ δίπλα σε άλλους ευρωπαϊκούς οργανισμούς αντίστοιχους, όπως άλλες αστυνομίες, και να είμαι εισάξια ή ανάλογη. Τούτον είναι το όραμα μου. Διότι πιστεύω ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε. Ναι. Πιστεύω ότι υπάρχουν μυαλά, υπάρχουν άτομα που μπορούν να πράξουν και να φέρουν εις πέρας αποτελέσματα. Και ήδη έχω πάρα πολλές ομάδες που εργάζονται για κοινούς στόχους και με ψηλά τον πύχη. Και εδώ μιλούμε για ομάδες της Υπηρεσίας Αλλοδαπών και Μετανάστευσης, στο αεροδρόμιο, μιλούμε για ομάδες της ΙΠΕΓΕ που είναι στην ανάλυση εγκλήματος, στην πρόληψη, μιλούμε για ομάδες καταπολέμησης εγκλήματος. Τώρα απλά λέω τα ονόματα κάποιων τμήματων της αστυνομίας, διότι ο κόσμος λέει αστυνομία και νομίζει ότι είναι στην τροχέα, είναι μέσα στα highways. Δεν είμαστε στα highways, είμαστε παντού. Ναι. Και υπάρχουν συναδέρφοι παντού. Υπάρχουν 5.000 συναδέρφοι, οι οποίοι κάποιοι είναι πολύ αφοσιωμένοι στο καθήκον. Άρα, για να κάνουμε μια σύνοψη πάνω στο επειδή είναι σημαντικό, το πρώτο είναι επειδή η τεχνολογία επηρεάζει οριζόντια όλα τα τμήματα της αστυνομίας. Να θέλεις να part of it, επειδή θα επηρεαστούν. Και το δεύτερο, είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι, είναι επειδή παρόλο που είμαστε ένα μικρό έθνος, μπορούμε να εκπονήσουμε έρευνα, μπορούμε να βγάλουμε καινοτομία, η οποία μπορεί να μας φέρει εισάξιους και σε άλλα έθνη που είδαμε ξαρά παραδείγματα, όπως την Εστονία που σχεδόν στο size μας, να κάνουν το πράγμα. Έχουμε πάρα πολλή δουλειά, έχουμε πάρα πολλά χρόνια να το καταφέρουμε, αλλά είναι κάτι που γίνεται. Βεβαίως. Με υγεία εδώ θα είμαστε και με όραμα, πάντα. Πάντα. Χρήστο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν πάρα πολύ καλή συζήτηση, επειδή έδειξε μας τι γίνεται μέσα στην αστυνομία. Εγώ προσωπικά δεν ήξερα, είχε αρκετό κόσμο που δεν ήξερε τι γίνεται μέσα στην αστυνομία σε αυτό το κομμάτι. Και είδαμε πού θέλετε να πάτε μετά. Οπότε εύχομαι σε ένα χρόνο να κάνουμε και ένα catch-up episode για να μας πεις πού είσαστε. Ευχαριστώ. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ που με καλέσατε. Ευχαριστώ που μου έδωσες την ευκαιρία να μιλήσω για κάποια έργα. Ευχαριστήσει μας. Και είναι με τις ευλογίες του αρχηγού αστυνομίας που είμαι εδώ. Ευχαριστώ τον αρχηγό αστυνομίας. Ναι, και ο αρχηγός σας στέλνει τα χαιρετίσματα του και είναι υποστηριχτής των ιδεών και της νέας στρατηγικής για το μέλλον. Χαίρομαι που ακούω. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Θα τα πούμε την επόμενη Τρίτη.